Ο Αντίχριστος έκανε και δημιούργησε εξέλιξη της επιστήμης. Επιστήμη μεγάλη, πρόοδος φοβερά. Και προσπαθεί, λέγει η επιστήμη, να δώσει αυτή τη στιγμή σφραγίδα στον άνθρωπο και βρίσκουν αιτία. Πώς θα πολεμήσουμε, πώς θα πολεμήσουμε, λέγει, την τρομοκρατία. Πώς θα την πολεμήσουμε την τρομοκρατία? Πρέπει να την αμέσως εφεύρανε τρομοκρατία, τρομοκράτες, αφήνουν τους κλέφτες και κλέβουν αβέρτα, ανοίγοντας τράπεζες, κλέβουν τον κόσμο, αφήνουν τον κόσμο και σκοτώνει ο ένας τον άλλο, αφήνουν τον κόσμο και γίνονται όλα τα κακά και σου λέει αυτή είναι τρομοκρατία, πρέπει να την κυνηγήσουμε. Πώς θα την κυνηγήσουμε, με ποιο τρόπο? Πρέπει να έχουμε σφραγισμένους, λέγει, τους ανθρώπους για να ξέρουμε πού πηγαίνουν και πού έρχονται. Και αυτό το σφράγισμα δεν είναι τίποτε άλλο. Είναι μόνο ένα μικροτσίπ το οποίο σου εμφυτεύει ή στο μέτωπο, λέγει, ή στο χέρι το δεξί. Προσέχετε τα λόγια της Αγίας Γραφής. Αλλά έρχεται ο Θεός και λέγει προσέχετε μη πλανηθείτε. Μη σας πλανήσει ο διάβολος, λέγει, και δεν το πάρετε μυρωδιά και σας φραγίσει. Αυτό που είπε ο Θεός δεν είπε πολλά λόγια. Προειδοποιεί ο Θεός. Προσέχετε μη πλανηθείτε. Τελείωσε, ενός εκεί.